Γεια σας από μένα, ονομάζομαι Θεοδόρα Δήμα. Ασχολούμαι με τη βραχυχρόνια μίσθωση τα τελευταία 10 χρόνια και σήμερα θα σας παρουσιάσω τις νέες προδιαγραφές που ισχύουν από 1η Οκτωβρίου του 2025 σύμφωνα με τον νόμο 5170 κάθετος του 2025. Πάμε λοιπόν να δούμε προδιαγραφές χώρων κύριας χρήσης. Οι χώροι κύριας χρήσης περιλαμβάνουν τα υπνοδωμάτια, τους χώρους διημέρευσης, τις κουζίνες και τα γραφεία, οι οποίοι πρέπει να έχουν ελεύθερο ύψος τουλάχιστον 2,5 μέτρα σύμφωνα με το νέο οικοδομικό κανονισμό. Στην συνέχεια έχουμε τους χώρους βοηθητικής χρήσης, οι οποίοι πλέον απαγορεύονται να είναι στην βραχυχρόνια μίσθωση. Και ποιοι είναι αυτοί οι χώροι? Είναι προθάλαμοι, κλιμακοστάσια, μηχανοστάσια, αποθήκες και χώροι στάθμευσης οχημάτων. Πλέον λοιπόν από 1η Οκτωβρίου του 2025 δεν μπορούν αυτοί οι χώροι να βρίσκονται στις πλατφόρμες βραχυχρόνιας μίσθωσης. Επίσης θα πρέπει να υπάρξει απόδειξη νομιμότητας των χώρων. Θα πρέπει να υπάρχει οικοδομική άδεια ή τακτοποίηση ενός χώρου σύμφωνα με την πολεοδομική νομοθεσία. Συνεπώς, από 1η Οκτωβρίου αλλάζουν όλα αυτά τα σημαντικά θέματα νομιμότητας των χώρων που μπορούμε να νοικιάζουμε. Πάμε να προχωρήσουμε σε άλλους παράγοντες. Πρέπει να υπάρχει ένας φυσικός φωτισμός, 10% κάλυψη. Στα υπνοδωμάτια λοιπόν, ο φωτισμός θα πρέπει να προέρχεται από τα κουφώματα που θα καλύπτουν τουλάχιστον το 10% του καθαρού εμβαδού, έτσι ώστε να διασφαλίζεται η επαρκή φωτεινότητα και η άνεση για τους κατοίκους. Θα πρέπει να υπάρχει φυσικός αερισμός, 5% κάλυψη στα υπνοδωμάτια, το οποίο επιτυγχάνεται μέσω ανοιγμάτων στα κουφώματα. Θα πρέπει να υπάρχει κλιματισμός, υποχρεωτική εγκατάσταση. Ειδικά στα υπνοδωμάτια. Κάθε υπνοδωμάτιο θα πρέπει να έχει και από ένα κλιματιστικό. Μπορεί να είναι τύπου split ή φορητά. Θα πρέπει να διαθέτουν αθόρυβη και αυτοματοποιημένη λειτουργία, εξασφαλίζοντας έτσι άνεση και βέλτιστες συνθήκες διαβίωσης. Κάθε ακίνητο θα πρέπει να κάνει ασφάλιση αστικής ευθύνης. Είναι πολύ σημαντικό γιατί καλύπτει ζημιές ή ατυχήματα που θα συμβούν μέσα στο ακίνητό σας. Αυτό διασφαλίζει την προστασία και του ιδιοκτήτη όσο και του ενοικιαστή. Θα πρέπει να έχει κάθε ακίνητο την ΙΔΕ, δηλαδή την υπεύθυνη δήλωση εγκαταστάτη. Θα πρέπει λοιπόν ο εγκαταστάτης να επιβεβαιώσει ότι υπάρχει ρέλε διαρροής ή αντιηλεκτροπληξιακό προκειμένου να διασφαλιστεί η ηλεκτρολογική ασφάλεια όλων των χώρων. Θα πρέπει να υπάρχουν πυροσβεστήρες, τουλάχιστον ένας πυροσβεστήρας 6 κιλών ανά 100 τετραγωνικά μέτρα μεικτής επιφάνειας του ακινήτου. Ο πυροσβεστήρας είναι φορητός, ξηράς σκόνης ή βάσης νερού. Υπάρχουν και συγκεκριμένες προδιαγραφές, μπορείτε να βρείτε την εγκύκλιο, τη διευκρινιστική 5170 όπως είπα και πριν. Ανιχνευτές καπνού και φωτιστικό ασφαλείας. Απαιτείται η τοποθέτηση αυτόνομων ανιχνευτών καπνού στις οροφές για να καλύπτονται οι επιφάνειες των υπνοδωματίων και της κουζίνας. Θα πρέπει επίσης να υπάρχει φωτιστικό ασφαλείας σε όλες τις εξόδους του ακινήτου. Πιστοποιητικό μειοκτονίας και απεντόμωσης. Πάρα πολύ σημαντικό. Σύμφωνα λοιπόν με τον 5170, κάθε ακίνητο θα πρέπει να έχει σε ισχύ πιστοποιητικό μειοκτονίας και απεντόμωσης, το οποίο θα εκδοθεί από αδειοδοτημένες εταιρείες και θα διασφαλίζει την υγιεινή και ασφάλεια του χώρου. Υπάρχουν κάποιες εταιρείες που δίνουν για 1 χρόνο. Συνήθως οι περισσότερες δίνουν από 3 μέχρι και 6 μήνες. Φαρμακείο πρώτων βοηθειών. Αυτά εδώ τα περιεχόμενα θα πρέπει να υπάρχουν μέσα σε ένα κουτί πρώτων βοηθειών. Αυτά όλα που γράφω εδώ είναι σύμφωνα με τη διευκρινιστική εγκύκλιο. Δεν είναι αυθαίρετα ότι μου ήρθε στο μυαλό. Αυτά λοιπόν είναι τα ελάχιστα που θα πρέπει να έχετε. Περισσότερα μπορείτε να έχετε, λιγότερα όμως όχι. Επίσης, σύμφωνα με τη διευκρινιστική, έχουμε και αυτά εδώ τα τηλέφωνα έκτακτης ανάγκης. Το 112 που είναι και ευρωπαϊκός αριθμός κλήσης έκτακτης ανάγκης. Και όλα αυτά τα υπόλοιπα. Και αυτά είναι ενδεικτικά τηλέφωνα που καλό θα είναι να υπάρχουν έτσι, στα τηλέφωνα έκτακτης ανάγκης που θα φτιάξετε. Πολύ σημαντικό για μένα εδώ, δεν το έχω βάλει, να το βάλετε. Είναι και το δικό σας το τηλέφωνο, έτσι, για να μπορεί να σας βρει κατευθείαν ο πελάτης που θα έχει κάποιο πρόβλημα. Έλεγχη και πρόστιμα. 10 μέρες λοιπόν πριν τον έλεγχο, ο διαχειριστής του ακινήτου λαμβάνει ενημέρωση με κάθε πρόσφορο τρόπο. Τώρα, πρόσφορος τρόπος θα είναι μέσω mail, μέσω τηλεφώνου, να τσεκάρετε τα mail σας. Ο έλεγχος θα είναι επιτόπιος από υπαλλήλους του Υπουργείου Τουρισμού ή από μεικτά
συνεργεία με υπαλλήλους της ΑΔΕ. Το πρόστιμο, το αρχικό, θα είναι 5.000 ευρώ. Γιατί όμως θα μπει το πρόστιμο? Γιατί είτε δεν θα επιτραπεί η είσοδος των ελεγχόντων στο ελεγχόμενο ακίνητο, ή όταν δεν πληρούνται έστω και μία από τις υποχρεωτικές τεχνικές και λειτουργικές προδιαγραφές που είδαμε πριν, ή όταν οι διαχειριστές δεν συμμορφώνονται με τις προβλεπόμενες υποχρεώσεις και διαδικασίες. Αυτός λοιπόν ήταν ο νόμος 5170. Αυτές είναι οι νέες προδιαγραφές και τα νέα μέτρα ασφαλείας που θα πρέπει να έχει κάθε ακίνητο βραχυχρόνιας μίσθωσης. Μπείτε στο pandoramat.gr να βρείτε και άλλα στοιχεία. Και όποιος θα ήθελε μπορεί να πάρει το σεμινάριό μου, το οποίο είναι για αρχάριους, ο πρώτος κύκλος, και υπάρχει και ο δεύτερος κύκλος για προχωρημένους. Ακολουθήστε με ή γράψτε μου στα σχόλια ό,τι άλλο χρειαστείτε.